σχολείου, ο κύριος Ευάγγελος Δεσπελής, να απονείμει στα παιδιά του χορευτικού έναν εμνηστικό για τη σημερινή του συμμετοχή. Να έρθει μπροστά η μαθήτρια Μαρία Μαρινού, εκ μέρους της γάμα τάξης και των παιδιών που θα δώσουν πανηγύρια στο έκτο. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους, ιδιαίτερα τα παιδιά εδώ του σχολείου που συμμετείχαν σε αυτή την δραστηριότητα, τους καθηγητές για ακόμη μια φορά που από τον ελεύθερο τους χρόνο δαπάνησαν ενέργεια για να στηθεί αυτή η εκδήλωση. Ελπίζουμε και ευελπιστούμε τον χρόνο θα είναι καλύτερα, διότι έχουμε τη μαγιά, όπως λέμε, για να συνεχίσουμε για ακόμα καλύτερες δραστηριότητες. Ακόμη μια φορά ευχαριστώ όλους. Και επίσης να πούμε στα παιδιά τα οποία θα δώσουν εξετάσεις, καλή δύναμη, καλή προόδο, καλή επιτυχία και ιδιαίτερα στους μαθητές που θα δώσουν εξετάσεις παραλληλείς εξετάσεις. Είναι μια μεγάλη δοκιμασία και πρέπει όλοι να τους στηρίξουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Του Γενικού Λυκείου, του κ. Τζαλή που βρίσκεται εδώ πέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ένα λεπτό θα χορέψουμε τον τελευταίο μας χορό, να αρχίσουν να ανεβαίνουν πάνω οι χορευτές από όλες τις ομάδες που χόρεψαν στη σημερινή εκδήλωση. Πάμε ένα χειροκρότημα για τα μπουζούκια μας, Άκης Πακόγλου και Κώστας Βασιλάκη. Στα drums ο μαθητής Νίκος Μαυρής. Στην κιθάρα ο εκπαιδευτικός του σχολείου μας κύριος Δημήτρης Τσαγλής. Και στα πλήκτρα η ψυχή όλων των ομάδων ο κύριος Νίκος Γεροντής. Πάμε να χορέψουμε όλοι μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. We'll be right back.